είδηση, την οποία μόλις παρελήφθη, την παρακολουθούμε την εξέλιξη, αν θα δοθεί είτε γραπτά είτε όχι η εξέλιξή τους. Φίλοι που σχετίζεστε με συντηρητικές τράπεζες, προσέξτε, έρχεται Αρμαγεδόνας, δόθηκε εντολή από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή στην Τράπεζα της Ελλάδος να τελειώσουν οι συντηρητικές τράπεζες στη χώρα. Να τελειώσουν στο σύνολό τους, δηλαδή με μια κίνηση να τις βγάλουν όλες εκτός. Λοιπόν, πώς μάλλον ετοιμάζεται. Αυτό? Είναι πολύ εύκολο. Όσοι σχετίζονται με αυτά τα πράγματα ξέρουν πολύ καλά, να μην μπούμε σε διαδικασίες. Ναι. Για να μην λέμε λεπτομέρειες, που εμείς παρακολουθούμε την εξέλιξη. Απευθύνομαι σε αυτούς που ξέρουν για τα ζητήματα να πάρουν τα μέτρα τους σχετικά, διότι η είδηση είναι σαφές. Το μήνυμα που ήρθε από τις Βρυξέλλες είναι σαφές. Γιατί το κάνουν αυτό? Γιατί πολύ απλά ετοιμάζονται για κούρεμα καταθέσεων στην Ελλάδα. Κούρεμα τώρα, μην το παίρνετε μετρητής, με την έννοια ότι δεν θα είναι με τη μορφή που θα είναι στην Κύπρο, γιατί στην Κύπρο υπήρχαν καταθέσεις. Εδώ δεν υπάρχουν καταθέσεις, υπάρχει μαύρο χρήμα αφενός και ό,τι έχει μείνει στον Κακομοίρη τον Έλληνα. Για να πληρώνει τα χαράτσια. Ναι, λοιπόν. Αλλά επειδή θα γίνει ένα τέτοιο ξεκαθάρισμα στο επόμενο τρίμηνο με εξάμηνο, θα τελειώσουν όλες οι συντηρητικές τράπεζες. Έχει δοθεί εντολή στην Τράπεζα της Ελλάδος να τις τελειώσει. Λοιπόν, γι' αυτό το δίνουμε αυτό το μήνυμα, παρακολουθούμε τις εξελίξεις, αλλά πάρτε τα μέτρα σας. Όταν λες πάρτε τα μέτρα σας, κάτσε. Δηλαδή, γιατί υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, ξέρεις, συντηρητικές τράπεζες τις έχουν εμπιστευτεί, ήταν μικρότερες τράπεζες, πιο υγιείς τράπεζες. Υπάρχουν τρόποι άμυνας σε αυτό. Θα το δούμε. Το δούμε στη συνέχεια. Υπάρχουν τρόποι άμυνας και των συνεταιριστικών τραπεζών, σαν οντότητα δηλαδή, σαν νομικοοικονομική οντότητα, αλλά και των μετόχων. Είναι να είναι σε επίποδος πολέμου πάντως. Θα τους περιμένουν πολύ άγριες καταστάσεις από τον Κύπρο. Έτσι, ένα μήνυμα το οποίο μας ήρθε, από τώρα μόλις ας πούμε ερχόμενοι στο στούντιο, καλό είναι να το έχουν υπόψη τους. Ενδεχομένως, εάν θέλουν και οι άνθρωποι της συντηρητικής τράπεζας, να ανοίξουμε ένα τέτοιο θέμα, να το κουβεντιάσουμε και εδώ στην εκπομπή, γιατί οι συντηρητικές τράπεζες, ακόμη και στη δική μας πρόταση, δηλαδή στη δική μας λογική τραπεζών, αποτελεί το μέλλον. Δηλαδή, η συντηρητική τράπεζα αποτελεί το μέλλον για την ελληνική οικονομία. Και έναν από τους βασικούς στυλοβάτες πρέπει να μετεξελιχθεί σε βασικό στυλοβάτη της ελληνικής οικονομίας και του νοικοκυριού και φυσικά του μικροεπιχειρηματία. Είναι το πιο ασφαλές καταφύγιο στα πλαίσια ενός συστήματος, το οποίο σε μια βιομηχανία παραγωγής πίστης. Δεν θέλουμε τράπεζες που να είναι βιομηχανίες παραγωγής πιστωτικών προϊόντων. Μας ενδιαφέρουν τράπεζες οι οποίες να παίζουν ένα διαμεσολαβητικό ρόλο. Και εδώ οι συνεταιριστικές είναι κατά κύριο λόγο τέτοιες. Γι' αυτό πρέπει να προφυλαχτούν πάση θυσία. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να προφυλαχτεί αφενός, να προστατευτεί και να αναπτυχθεί. Και μάλιστα στο μέλλον να αναπτυχθεί. Γι' αυτό και δεν θέλουν να αφήσουν τίποτα αυτοί όρθιο. Λοιπόν, πρέπει να τις καταστρέψουν. Αν και το μερίδιο τους στην τραπεζική αγορά είναι πάρα πολύ μικρό, δεν είναι κάτι τόπιο. Αλλά στην τοπική κοινωνία είναι στήριγμα.